Ερχόμεθα τώρα σε μία δεύτερη απορία. Λέει, όταν κάποιος δεν θελήσει να εξομολογηθεί μια αμαρτία του, γίνεται να μην την εξομολογηθεί ποτέ, εάν μετά την πρώτη φορά δεν την ξανακάνει? Δηλαδή, λέει κάποιος ότι εγώ έκανα μια αμαρτία, αλλά τώρα δεν θέλω να την ξανακάνω, αλλά και ντρέπομαι να την εξομολογηθώ. Ισχύει το να συγχωρεθώ δηλαδή αν δεν ξανακάνω την αμαρτία μου? Λοιπόν, παιδιά, το να μην ξανακάνεις την αμαρτία σου, αυτό είναι ένας καρπός μετανοίας. Είναι καρπός μετανοίας, ότι έφερε καρποφορία η μετανοία, ότι δεν ξανάκανες εκείνο σου το αμάρτημα. Αλλά το να μην ομολογήσεις αυτή σου την αμαρτία, έστω και αν έγινε μόνο μία φορά και μετανόησες για αυτήν, αυτή η αμαρτία μένει μπροστά στο Θεό ασυγχώρητη. Και αν κανείς θα ήθελε να επιμένει να μην την πει, άλλο να υπάρξει λύθη. Δηλαδή, κάναμε κάποτε κάτι, το ξεχάσαμε, αλλά όταν όμως το θυμάσαι αυτό το κάτι και δεν το πεις, τότε πρόσεξε, καμία σου αμαρτία δεν συγχωρείται. Και ακόμα θεωρείται εδώ ένας μη κτηρισμός κατά του Θεού. Μη κτηρίζω, θα πει κοροϊδεύω. Αλλά λέει η Αγία Γραφή, Θεός ου μη κτηρίζεται. Ο Θεός δεν κοροϊδεύεται. Τον εαυτό σου κοροϊδεύεις. Το Θεό δεν μπορείς να τον κοροϊδέψεις. Σε βλέπει, σε ξέρει πολύ καλά. Συνεπώς δεν έχουμε παιδιά παρά, έστω μια φορά που κάναμε κάτι, δεν το ξανακάναμε, πολύ καλά, σωστά, αλλά αυτό το κάτι θα πρέπει να το πούμε. Κάτι που θυμήθηκες άμα ήσουν 5 χρονών ή 10 χρονών ή 15 χρονών, σήμερα είσαι 50 χρονών, ξέρω εγώ, να πώς θα το πούμε. Ό,τι στο παρελθόν έγινε και το θυμήθηκες, θα το πεις. Μη πεις, μα τώρα ζω μια άλλη ζωή. Ναι, ξαναλέω, καρπός μετανοίας, ωραίος. Αλλά πρέπει όμως τώρα να πας να πεις εκείνο το οποίο κάποτε είχες διαπράξει. Μην ξεχνάτε δε ότι στο Θεό μπροστά οι αμαρτίες είναι παρούσες. Μόνο τότε ο Θεός δεν τις βλέπει, σαν να τις καλύπτει, όταν γίνει η μετάνοια και η εξομολόγηση. Αν υπάρχει ένας δισταγμός επειδή κάποτε κάτι δεν μπορούμε να το πούμε, μα πώς να το πω, προσέξτε με, θα σας πω ένα τρόπο να το λέμε πρώτο, να ξοφλάμε που λένε. Πρώτο, ακούστε με, εγώ τουλάχιστον έχω δει ανθρώπους που διστάζουν, δυσκολεύονται για κάτι που εμείς το έχουμε ακούσει χιλιάδες φορές σαν θέμα, σαν αμαρτία. Θυμάμαι κάποιος κάποτε έναν άνδρα, έγγαμος, με παιδιά, δεν ήθελε να εξομολογηθεί. Κάτι πολύ φοβερό, δεν ήθελε να εξομολογηθεί. Ανεκάλυψα ότι αυτός ήθελε να εξομολογηθεί. Τέλος πάντων πήρε την απόφαση, αλλά τον επήραμε το ζόρι κατά κάποιο τρόπο. Του λέω, κάτι πήγαινε να πει εκείνο που τον εμπόδιζε. Τι, άμα ήσαν 5-6 χρονών παιδιά, αυτά που συνήθως κάνουν τα παιδιά και που κατόπιν ντρεπόμαστε να τα πούμε, και παρότι ήταν μεγάλης ηλικίας άνθρωπος και είχε παιδιά, ντρεπότανε. Του λέω, να σας πω τι έκανατε. Έκανατε αυτό. Μου λέει, ναι. Περιττό να σας πω ότι αυτός το εξομολογείται συνέχεια, γιατί έφυγε εκείνο το εμπόδιο. Ντρεπόταν. Η ντροπή όμως πρέπει να φεύγει και να λέμε, ναι, έκανα αυτό. Και μάλιστα πρώτο για να απαλλασσόμεθα, αν το θέλετε, και για να αναπαυόμαστε, γιατί δεν μπορούμε να αναπαυθούμε εάν δεν έχουμε μία, όπως λέγεται, καθαρή εξομολόγηση.